Γεια σας, σήμερα παίζουμε Minecraft. Ξεκινούμε για έναν τέλειον κόσμο. Εντάξει, play. Πάντα ρίμς, έτσι, εντάξει. Single player. Back to game. Πού είμαι τώρα? Ξεπέρασα από εδώ, σίγουρα πέρα. Let's go. Φάστρε τρένο. Αντίο κόσμο. Γι' αυτό είναι το skin μου, ναι φίλε. Δεν έχουμε λίγο ήλιο, ρε. Πάνω το μάστρο να βανίλω μοιάζει. What? Ταρά. Το γιγάντιο σκυλάκι. Το Minecraft είναι ένα τέλειο παιχνίδι. Το φίλο μου βάζει. Γεια μου. Μαμνές. Κολλάς μου ρε. Ευχαριστώ. Τι να πει με χασίσει. Ναι, 8 minutos αυτό θέλω. Πού έπαιρνα ζωή μου, πού έπιαγω. Δεν υπάρχει Πάρης. Και τώρα πώς είμαι? Φαίνεται μόνο ένα πισινός μου ή μόνο το σάρκα μου? Αυτό θα το μάθουμε. Και τώρα πριν νιώθω τύψεις για το snowman μου, θα φτιάξω άλλον. Έλα snowman. Έλα ρε.
Καλή χρονιά. Εντάξει, τώρα φιάνω. Let's go. Let's get it closed. Και να παίξουμε survival. Κάνουμε στο survival. Γεια σου, villager. Γιατί όλοι έχουν πράσινα μάτια όλοι. Το χρώμα του Emerald. Γι' αυτό να αγαπούνε τόσο πολύ το Emerald και οι φίλοι μου. Τι μπορεί να είναι εσύ. Ξέρεις και να χάθηκα τώρα για να αυτοκτονήσω. Στο Minecraft, όχι. Μαγεία. Ναι, είναι κάμα το δρόμο. Φυσικά είχα κάνει έναν τεράστιο δρόμο που οδηγούσε μπρος στο σπίτι μου, αλλά κράσαρε και πήγα σίγουρα restart. Είναι περίπου πριν ένα μήνα οι δουλειές μου. Καταλάβετε τι έγινε. Γεια σου. Και είδε το άθλο σπίτι μου. Ήταν τόσο περίπου. Είχα κάνει πολλή δουλειά, αλλά τώρα είναι restart. Είναι σκατόν. Είναι στο να παπάτα το σκατόν. Να καταλαβαίνετε, θα σε ξανατύχει. Αφήστε το στα comments. Ναι, πήγα ξύχα από το αερόν, αλλά φυσικά έσπασε. Τώρα εγώ το σκατώνω wounded. Πρέπει να είναι short, δεν έχω. Τα άθλια πράγματα μου. So. Αν είναι σωστά που το κάνουμε, I think σωστά. Ναι. Φτάνει η ώρα να φτιάξω το κανονικό τέλειο σπίτι. Α, ναι, έβαλα το peaceful. Ξέρω το είναι άχρηστος. Κοίτα να βαρκούμε να το κάνουμε τώρα. Εντάξει. Αμέ θα τελειώσω το βίντεο. Και αν σας άρεσε να δείτε το part 2.